Η κατανομή τους λοιπόν σε περιοχές του Δήμου αυτών των δράσεων γίνεται ως προς τα έργα στο δημόσιο χώρο, τις αναπλάσεις και κάποια άλλα έργα. Τα έργα βασικής υποδομής, οδοποιία, δίκτυα και τα αναπτυξιακά έργα ιδιαίτερης σημασίας, φυσικά και το σχεδιασμό στις μελέτες. Βασική επιδίωξη είναι η αναδιάταξη δυνάμεων και στόχων. Και ειδικότερα η βέλτιστη δυνατή απόδοση και αποτελεσματικότητα των υπηρεσιών του Δήμου με στόχο την παροχή ποιοτικών υπηρεσιών προς τους πολίτες, συγκεκριμένες δράσεις αποκατάστασης της εικόνας και της λειτουργίας του νησιού, σχεδιασμός της οικιστικής ανάπτυξης με ενεργοποίηση των στάσιμων τα τελευταία 3,5 χρόνια πολεοδομικών μελετών, την προστασία και η προστασία και ανάδειξη του φυσικού περιβάλλοντος, η θωράκιση του νησιού από αντιπλημμυρικά φαινόμενα σε συγκεκριμένες περιοχές που υφίστανται καταστροφές σε αιτήσια σχεδόν βάση, όποτε έχουμε έντονα πλημμυρικά φαινόμενα, και η αποκατάσταση της ισορροπίας στο νησί με ιδιαίτερο βάρος στις κοινότητες. Οι κατευθύνσεις σε γενικές γραμμές ήταν οι εξής: ρεαλιστικός σχεδιασμός με στόχο την αποτελεσματικότητα και την υλοποίηση του μεγαλύτερου δυνατού μέρους των έργων που προτείνονται, προετοιμασία για την επόμενη προγραμματική περίοδο με εκπόνηση μελετών με βάση την νομοθεσία, την φυστάμενη νομοθεσία, με στόχο την ένταξη σχετικών έργων σε χρηματοδοτικά προγράμματα και την απρόσκοπτη υλοποίησή τους φυσικά. Επίσης, η κατανομή των διαθέσιμων πόρων αλλά αναδυτική δημοτική κοινότητα ενότητα με βάση την αρχή της ισόρροπης ανάπτυξης και σε δεύτερη φάση την άρση των ενδονησιωτικών ανισοτήτων. Και τέλος, έμφαση στις νέες μορφές υλοποίησης δράσεων που στόχο έχουν την απελευθέρωση πόρων και ανθρώπινου δυναμικού του Δήμου. Στο Δήμο Ηρακλειδών, λοιπόν, προτείνεται να διατεθεί το ποσό των, που φαίνεται, 4.779.230 περίπου, το 24,7% του συνολικού, του γενικού συνόλου. Στο Δήμο Δικαίου, 4.38.951,21, το 20,87%, το 21%. Στο Δήμο ΚΟ, 6.663.139, το 34,43%. Να μου επιτρέψετε να επισημάνω ότι εδώ, σε αυτά τα ποσά, υπάρχει και το ποσό των χρηματοδοτούμενων και των συνεχιζόμενων έργων. Που γι' αυτό... και βέβαια υπάρχει και ένα τμήμα δράσεων, ένα κομμάτι δράσεων που αφορά έργων που αφορά σε όλο το νησί, έχει έργα υπερτοπικής σημασίας που ανέρχονται στο που είναι 3.869, το 20% περίπου του ύψους του προγράμματος. Το σύνολο είναι 19.351.036 ευρώ. Και επιμερίζεται ως εξής: τα χρηματοδοτούμενα έργα, τέλος πάντων, είναι το μέρος που καταλαμβάνουν τα χρηματοδοτούμενα έργα, είναι 12,5 εκατομμύρια ευρώ περίπου, το 64,32%. Τα έργα ίδιων πόρων, που προτείνεται να γίνουν με ίδιους πόρους, είναι περίπου 7 εκατομμύρια ευρώ, 6.904, το 35,68%.